κάνουν διδύματα. Έτσι πράγμα. Έχουμε όλο το Δημοτικό Συμβούλιο. Εδώ πια δεν είναι η Αντιτόξο, είναι η Κέντρη. Να το ξέρετε. Πολύ ωραία. Έτσι πράγμα. Δεν μου λέτε, εκτός από την Αθήνα έχετε πάει σε καμία άλλη πόλη? Έχω πάει στη Ζάκη. Ναι, πολύ ωραία. Πουθενά άλλο. Πουθενά άλλο. Εσύ έχεις πάει πουθενά ελευθερία? Όχι. Όχι. Μόνο στην Αθήνα? Σε κανένα νησί δεν έχεις πάει? Όχι, ποτέ. Να σε ρωτήσω τώρα κάτι. Σε καράβι έχεις μπει? Ναι. Όταν το καράβι ήταν σταματημένο, δηλαδή πήγες μέσα σε ένα καράβι, είδες το καράβι πώς είναι και έτσι, ή πήγες να ταξίδι στο καράβι? Όχι, πήγα για ταξίδι. Α, μπράβο, αρχίζει σιγά σιγά το δεντεκτιβικό έργο. Και πού πήγε αυτό το καράβι, μπορείς να μου πεις? Πήγε. Σε ένα νησί, ναι, αλλά χωρίς εσένα, γιατί δεν πήγες σε νησί. Α, πήγες, τώρα που λες. Την Ξύστρα, αμέσως. Τα πάντα. Τι, κυρία Δήμαρχο. Μια Ξύστρα, κυρία Δήμαρχο. Και σε ποιο νησί θα θυμάσαι? Στη Λίμνο. Μπράβο, πήγαμε στη Λίμνο. Εσύ έχεις πάει στη Λίμνο? Όχι, δεν έχεις πάει. Δεν πήγες σε κανένα νησί. Δεν έχεις μπει μέσα σε καράβι. Θα έχεις μπει σε καράβι, πάλι στην καράβι. Και πού πήγε αυτό το καράβι? Α, στη Ζάκη, το πήγα, πού μου είπες, σε νησί. Έχεις πάει σε νησί. Στη Ζάκη το μου το εγώ ψάχνω. Τώρα έχω συμπολπράξει, αλλά γιατί ποτέ δεν έχω βρεθεί κοντά σε δήμαρχο τόσο κοντά. Αυτό είναι το θέμα. Πώς πάει η καρδιά? Αυτή δεν είναι καρδιά, είναι τρεντάφυλλο. Πολύ ωραία. Αυτά να μαζέψω. Όχι, αυτά τα πετάξω, τα ξυστήματα θα βάλω μέσα. Να μην τα πάμε και να συνοχλούν. Όταν κάνετε δουλειές στο σπίτι και ζωγραφίζετε, θέλω να είστε τακτικά παιδιά, έτσι, δηλαδή να κάνετε. Το ξέρω, εγώ φταίω που δεν είχα ένα καλαθάκι αχρήστο να πετάξω μέσα στις ξύστρες. Θα το σημειώσω αυτό το έκανα, έτσι, τα ξυσήματα δηλαδή. Έτσι, γιατί είναι ωραίο να δουλεύουμε σε καθαρό περιβάλλον. Να μην κάνουμε ατσαροσύνες και χαρτομάνι και σκουπίδια, γιατί αλλιώς πώς θα μπορούμε να αποδώσουμε. Πολύ ωραία. Και δεν λέτε τα αγαπημένα σας φαγητά ποια είναι για πες μου εσύ. Εμένα είναι το μακαρόνι με το κιμά. Με το κιμά, ποιος θα μαγειρεύει αυτό το σπίτι? Η μαμά. Ο παπάς μαγειρεύει καθόλου? Όχι, τίποτα. Τίποτα. Γιατί βέβαια. Δεν τον μαθαίνετε καμία φορά η μαμά και εσύ να το κάτσετε κάτω να σας κάνει κανένα ωραίο φαγητάκι? Όχι. Μπορεί να κρύβει μέσα από έναν πολύ ωραίο μάγειρα, γιατί όλοι οι άντρες είναι πολύ καλοί μάγειρες. Μπορεί να μην το ξέρει ο άνθρωπος. Νομίζω ότι θα γίνει. Θα γίνει. Πώς θα γίνει, δηλαδή έτσι στα κοιμάται και θα σκέφτεται ότι μαγειρεύει? Πάτε τον πια στην κουζίνα να πλύνει και κανένα πιάτο βοβά. Όχι. Α, κακό. Αλλά η μαμά και εγώ. Όχι. Και εγώ και του καλύψου. Δεν το πιστεύω. Λοιπόν, τώρα όταν τελειώσει, τώρα να το καθαρίσουμε τα συμπεριματάκια. Θα μου βοηθήσεις. Ωραία. Εσύ.